Τζόγος, ψυχαγωγία ή πάθος. Ρίσκο και γκλάμορους. Συνδυασμός ακαταμάχητος. Τα ηλεκτρονικά παιχνίδια δεν είναι πια μόνο διασκέδαση, αλλά τρόπο ζωής. Το αποτέλεσμα στα Real Magic κατά κόσμο φρουτάκια να χάνονται περιουσίες. Κουλοχέριδες και Real Magic. Νέα τεχνολογία. Ποιες διαφορές και τι σχέση έχουν μεταξύ τους? Μου μιλάτε για δύο διαφορετικά πράγματα. Άλλο κουλοχέρις, άλλο Real Magic. Η διαφορά τους είναι ότι έγκυται στο ότι αυτά προσφέρουν πολύ λίγο κέρδος, ενώ τα άλλα αφαιρούν ολόκληρες περιουσίες. Και για να το κάνω να είμαι πιο σαφής και πιο συγκεκριμένος, μπορεί ένας παίχτης παίζοντας ένα slot machine και έχοντας απεριόριστα λεφτά να χάσει και 2 εκατομμύρια την ημέρα, και παίζοντας ένα Real Magic και έχοντας πάλι απεριόριστα λεφτά να χάσει 15, 20, 25 την ημέρα. Βάζεις 3-4 χιλιάρικα για να πάρεις ένα, κάπου έτσι πάει. Έχω χάσει 100 χιλιάρικα. Στο Real Magic δεν μπορούν να χάσουν πολλά λεφτά. Υπάρχουν όμως ορισμένα πιθανόν άλλα παιχνίδια τα οποία δεν έχουν εισαχθεί, με αυτά τα οποία σας είπα παρανόμως, και αγνώστου προελεύσεως, μπορεί να είναι και από Αμερική, μπορεί να είναι και από άλλες χώρες, δεν ξέρω, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με το Real Magic. Εμείς είμαστε εναντίον αυτών των παιχνιδιών. Ερωτηματικά δημιουργούνται και από τις τάσεις της αστυνομίας στα καταστήματα με ηλεκτρονικά παιχνίδια. Μέσω αστυνομίας παίρνουν όχι άδεια, μπορούν και έχουν αυτά τα μηχανήματα, λαμβάνοντας κάποιους αστυνομικούς, πιστεύω. Το κράτος μέσω του Υπουργείου Οικονομικών προσπαθεί να ελέγξει φορολογικά τα καταστήματα που φιλοξενούν ηλεκτρονικά παιχνίδια και έχει ήδη καταθεστεί σχέδιο νόμου, το οποίο αναμένεται να κατατεθεί σύντομα στη Βουλή. Κύριε Τσιμόγιαννη, τι προβλέπετε στο νομοσχέδιο για τα τυχερά παιχνίδια? Στο νομοσχέδιο αυτό προβλέπεται να εγκατασταθούν στην Ελλάδα 20.000 τυχερά παιχνίδια. Τα παιχνίδια όμως αυτά είναι παιχνίδια καζίνου, διότι ένας παίχτης με το τράβηγμα του μοχλού μπορεί να χάσει σε 3 δευτερόλεπτα 20.000 δραχμές. Κύριε Μαρίνο, τελικά η Ελλάδα κινδυνεύει να γίνει Las Vegas? Βεβαίως κινδυνεύει να γίνει Las Vegas και κάτι χειρότερο ακόμη. Θα μπορούσα να σας πω συγκεκριμένα ότι αυτά τα μηχανήματα που σκοπεύει να φέρει το παρόν νομοσχέδιο που είναι προς ψήφιση θα δημιουργήσουν μια τέτοια κοινωνική αναστάτωση και θα έχουν πολύ μεγάλες συνέπειες. Γι' αυτό και εμείς είμαστε εναντίον αυτών των μηχανημάτων. Τι προτείνετε εσείς δηλαδή? Εμείς σαν σωματεία και σαν κλάδος προτείνουμε να υπάρξουν ορισμένα μηχανήματα τα οποία να είναι τελείως διαφορετικής φιλοσοφίας από αυτά τα παιχνίδια του καζίνου που αναφέρει το σχέδιο νόμου. Προβλήματα όμως δημιουργούνται πως υποστηρίζουν οι καταστηματάρχες και στον τρόπο επιλογής των εταιριών που θα προμηθεύσουν τα τυχερά παιχνίδια. Οι κατασκευαστικές εταιρείες, σύμφωνα με τις προδιαγραφές που έχει μέσα το νομοσχέδιο, φωτογραφίζονται 4 εταιρείες, μία Αυστραλιανή και 3 Αμερικάνικες. Οι Αυστραλιανοί είναι η Olympic και οι Αμερικάνικες είναι η IGT, η Bally και η Universal. Για να γίνει μια τέτοια εταιρεία χρειάζονται πάνω από 10 δις. Όπως καταλαβαίνετε, όλοι οι Έλληνες βγαίνουμε από τη δουλειά.